In a typical Greek home, the kitchen is usually the busiest place. Pies, homemade sauces, condiments, preserved fruit and vegetables, wild herbs, handmade pasta, traditional beverages, and sweets. Many of these delicacies have been rediscovered and valued by a whole new generation of foodies and chefs. Let's explore these timeless flavors that continue to captivate taste buds. Ταξιδεύουμε στη Χίο, ένα ξεχωριστό νησί του βορειοανατολικού Αιγαίου. Ξεκινάμε την περιήγησή μας κατευθυνόμενοι νότια. Κάνουμε την πρώτη μας στάση στα Μαύρα Βόλια, την παραλία με τα βαθιά σκούρα νερά που οφείλει το όνομά της στα χαρακτηριστικά ολόμαυρα βότσαλα που την καλύπτουν. Συνεχίζουμε προς τα διάσημα μαστιχοχώρια. Πρόκειται για ένα μεσαιωνικό σύμπλεγμα οικισμών με υποδειγματική αρχιτεκτονική που εξασφάλιζε προστασία από τους πειρατές. Όπως μαρτυρά το όνομά τους, στα μαστιχοχώρια παράγεται η διάσημη μαστίχα. Ένα μοναδικό, φυσικό προϊόν που προέρχεται αποκλειστικά από το μαστιχόδεντρο, το οποίο ευδοκιμεί μόνο στο νότιο τμήμα της Χίου και είναι μοναδικό σε όλο τον κόσμο. Μία αρωματική φυσική ρητίνη με μοναδικές ιδιότητες και ευρύ φάσμα χρήσεων. Η μαστίχα της Χίου είναι ένας πραγματικός θησαυρός. Από αυτή προέρχεται η τσίχλα αλλά και το μαστιχέλαιο που είναι και αυτά προϊόντα pop. Νίκο. Γεια σου Σωτήρη. Τι κάνεις? Τι γίνεται? Καλά. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Νίκο, είναι κατάλληλη εποχή, κατάλληλη ώρα για να μας λύσεις κάποιες απορίες σχετικά με τα μαστιχόδεντρα. Η πιο κατάλληλη εποχή για τη μαστίχα. Ξεκινάμε από τις αρχές του καλοκαιριού. Ωραία. Ιούνιο. Καθαρίζουμε τα δέντρα από κάτω ώστε να είναι καθαρά που θα πέσει η μαστίχα. Μετά απλώνουμε το άσπρο χώμα για να πέσει η μαστίχα να βοηθήσει στο να πήξει και να είναι πιο καθαρή. Τι μπορούμε να κάνουμε μαζί σήμερα, τι μπορούμε να δούμε, τι θα μας δείξεις? Έλα να σου δείξω τη διαδικασία του κεντήματος που αρχίζουμε να χαράζουμε το δέντρο για να τρέξει λίγο μαστίχη ακόμα. Σε βλέπω. Μετά από πόσο καιρό από τα κεντήματα θα βρούμε μαστίχα κάτω? Αρχίζει και βγάζει. Τρέχει, Για πόσες μέρες θα στάζει μαστίχα? Έως και 6-7 μέρες μπορεί να συνεχίζει να τρέχει. Μια εβδομάδα. Μετά αρχίζουμε τη διαδικασία του μαζέματος. Και έχουμε κάποια ειδικά εργαλεία που ρίχνουμε το μαστίχι από το φλοιό κάτω, ώστε να ξεκινήσουμε μετά να τα σκουπίσουμε όλα. Το έχεις εδώ αυτό? Το έχω, ναι. Πώς συνεχίζουμε από εκεί? Έλα να φύγουμε να σου δείξω το άλλο δέντρο να μαζέψουμε. Εδώ. Τώρα ξεκινάμε να σκουπίζουμε και να μαζεύουμε. Τα πιο χοντρά κομμάτια βοήθησέ με, μάζεψε τα εσύ. Ωραία. Εδώ στην Καλαμωτή, ένα από τα 24 μαστιχοχωρία της Χίου, αναζητώ τις κυρίες που καθαρίζουν με τον παραδοσιακό τρόπο τη μαστίχα. Γιατί δεν άρθει ένας καιρός να θες και να μη θέλω. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Να κάτσω μαζί σας. Καλώς κάτσω. Τι ωραία. Συνεχίστε όμως, μην σταματάτε. Ευχαριστούμε. Αν μ' αγαπάς με την καρδιά, μη μου χαλάς χατήρι. Ξύπνα απ' τον ύπνο το βαθύ και έλα στο παραθύρι.
με την γειτόνισσα σου την μαντινάδα να σου πω, αφού τα Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Ανάμεσα στις οροσειρές του Βερμίου, του Βούρινου και των Πιερίων στέκει η Κοζάνη. Εδώ παλιά αρχοντικά, οθωμανικά και χριστιανικά μνημεία, παραδοσιακά και μοντέρνα στοιχεία συνθέτουν το ιδιαίτερο ψηφιδωτό της πόλης. Σε μια σύντομη βόλτα στην πόλη μπορεί κανείς να θαυμάσει τον βυζαντινό ναό του Αγίου Νικολάου, τα πολυάριθμα νεοκλασικά κτίρια του κέντρου, αλλά και την φουτουριστική Κοβεντάριο Δημοτική Βιβλιοθήκη, όπου φυλάσσονται σπάνια βιβλία και ιστορικά κοιμήλια. Ένας αναμφίβολος θησαυρός της Κοζάνης είναι ο κρόκος. Το τελικάτο λουλούδι του κρόκου, που ήταν γνωστό ήδη από τη μινωική εποχή, συγκομίζεται με το χέρι, ξηραίνεται πάνω σε μετάξι, χρησιμοποιείται στη μαγειρική, στην παρασκευή βαφών για υφάσματα, αλλά και στην ιατρική και την κοσμητολογία. Και φυσικά αξίζει το βάρος του σε χρυσάφι. Γεωργία, τι κάνεις? Καλά. Τι έχεις φέρει? Έχουμε ετοιμάσει να κάνουμε το γλυκό του γάμου. Το πλιάφ. Είναι το γλυκό του γάμου για να ριζώσει το ζευγάρι. Είναι παραδοσιακή συνταγή. Παραδοσιακή συνταγή. Τώρα πλέον τα τελευταία χρόνια την αρωματίζουμε και με το ιδιαίτερο προϊόν της περιοχής μας, τον κρόκο Κοζάνης. Είναι προϊόν. Είναι pop προϊόν. Πάμε να δούμε τα υλικά. Λοιπόν, τα προϊόντα για τη συνταγή μας είναι το νερό, το ρύζι μας που θα βράσουμε, λιγάκι ζάχαρη και αλάτι, έτσι μια πρέζα αλατάκι. Μετά είναι ο φιδές που θα τον καβουρδίσουμε στο ελαιόλαδο, ζάχαρη με κανέλα για σερβίρισμα, μαζί με το ιδιαίτερο προϊόν της περιοχής μας, τον κρόκο Κοζάνης. Πώς ξεκινάμε? Λοιπόν, ανάβουμε το μάτι μας εδώ πέρα για να ρίξουμε το νεράκι. Θα ρίξουμε και τη ζαχαρίτσα. Ωραία. Όπως και το αλατάκι μας. Ζάχαρη και αλάτι μέσα στο νερό. Ναι. Η συγκομιδή του κρόκου πότε γίνεται? Ξεκινάει από τα τέλη του Οκτώβρη και διαρκεί 2 με 3 εβδομάδες. Με ποιον τρόπο? Με τα χέρια. Ρίχνουμε το ελαιόλαδο. Και σιγά σιγά ρίχνουμε το φιδέ μας και ανακατεύουμε να ρουφήξει όλο το λαδάκι. Προσέχουμε να μην μας καεί βέβαια. Αλλά ακριβώς. Τώρα όπως είναι το παίρνουμε και το ρίχνουμε μέσα στο ριζάκι μας. Α, όλο κατευθείαν, δεν σουρώνουμε. Όχι, όχι, δεν σουρώνουμε. Είναι τόσο απλό. Και εδώ πέρα όπως ακούς κάνει αυτό το ωραίο τσιτσίλισμα. Πάμε να στήσουμε ένα πιάτο. Θα ξεκινήσουμε με τη ζάχαρη, την κανέλα στον πάτο στα πιατάκια μας. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε λιγάκι τον κρόκο, πολύ λίγο όπως βλέπεις, γιατί θα δώσει τόσο ωραίο έντονο άρωμα, γιατί θα βάλουμε και λιγάκι από πάνω μετά. Και πάμε τώρα να ρίξουμε το ριζάκι μας με το καβουρδισμένο φιδέ. Όπως βλέπεις ο τυρί βάζω πάρα πολύ λίγο γιατί έχει τόσο έντονο άρωμα ο κρόκος και στο τέλος για γαρνίρισμα βάζουμε μερικά στίγματα του υπέροχου αυτού λουλουδιού για ντεκόρ. Πάμε να δοκιμάσουμε το πλιάφ Το πλιάφ. ή αλλιώς το γλυκό του γάμου. Λόγω της ζάχαρης μοιάζει και με χαλβά με ρύζι μαζί, ανακατεμένο. Είναι και το τραγανό στοιχείο με το φιδέ. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Ενώ είναι κόκκινος, δίνει αυτό το εξαιρετικό κίτρινο χρώμα. Ναι, το κίτρινο πάντα. Ελαφρώς πικάντικος, για τον κρόκο λέω, Ναι. αλλά δεν πρέπει να το παρακάνεις. Γιατί μετά αυτό το ιωδιούχο θα καλύψει τα πάντα. Έτσι, έτσι. Άντε, να ζήσουν, να ευτυχήσουν. Έτσι. Να ριζώσει ο γάμος. Να ριζώσει ο γάμος.